Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε για να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι που είναι γραμμένο σε ρυθμό αργυλαμά ή αλλιώς και αγριλαμάς. Ο αργυλαμάς λοιπόν είναι ένας εννιάσιμος ρυθμός όπως είναι το καμιλιέρικο, το ζεϊμπέκικο και ο καρσιλαμάς. Μάλιστα, πολλοί θεωρούν πως είναι το αδελφάκι του καρσιλαμά, ενώ άλλοι το συγχαίουν τόσο πολύ με τον καρσιλαμά που λένε ότι δεν είναι στην πραγματικότητα ένας ξεχωριστός ρυθμός, αλλά είναι ένας καρσιλαμάς που ξεκινάει 2/8 πριν. Τώρα, πάμε να δούμε, να σας εξηγήσω πώς ακριβώς είναι το ρυθμικό του σχήμα και ποια είναι η διαφορά του με τον καρσιλαμά. Ο καρσιλαμάς λοιπόν, τα 9/8 τα σπάμε σε 2, 2, 2 και 3. Ο αργυλαμάς έχει την εξής ιδιομορφία. Σπάμε σε 2, 3, 2 και 2. Δηλαδή είναι 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Και κλείνουμε τα 9/8. Πάμε να το δούμε. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αργυλαμά είναι το τραγούδι «Τα παιδιά της γειτονιάς σου». Πάμε να δούμε από ρε μινόρε, όπου ακούμε το 1 είναι ισχυρό και είναι μπάσο. Ξεκινάμε με την νότα ρε και την πένα κάτω. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Πάμε να το δούμε λίγο πιο γρήγορα και να παίξω 2 μέτρα να ακούσετε τον κύκλο του. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Αυτό είναι. Θα το παίξω άλλη μια φορά χωρίς να το μετράω. Αυτό είναι. Έπαιξα 3 μέτρα αργυλαμά. Αυτά όλα γύρω από τον αργυλαμά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.